Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω μπάρες δημητριακών πανεύκολες με βιολογικές νυφάδες βρώμης. Εγώ πάντως χρησιμοποιώ τες πάρα πολλά, είναι ένα εύκολο σνακ. Κάντε τις φίλες μου ειλικρινά, ό,τι κάνω και μου αρέσει το μοιράζομαι μαζί σας. Είναι μια πανεύκολη συνταγή. Είναι για όσους αγοράζουν ήδη μπάρες δημητριακών ή για όσους θα αγόραζαν. Είναι εξαιρετικές. Έστω και μια φορά κάντε τις φίλες μου και ξαναμιλάμε. Και εγώ που τις δοκίμασα μου υπεράρεσα. Τα υλικά μας είναι 2 φλιτζάνια νυφάδες βρώμης. Είναι οι βιολογικές, είναι 240 γραμμάρια. Επίσης θέλω 100 γραμμάρια, μισό ποτήρι 100 γραμμάρια ζάχαρη. Έναν φλιτζάνι 50 γραμμάρια τριμμένη καρύδα, ιντοκάριδο. 120 γραμμάρια αλεύρι, ό,τι αλεύρι έχουμε σπίτι μας, ως συνήθως όμως το που κάνουμε τα κέικ, η φαρίνα ή ζαχαροπλαστικής ή για όλες τις χρήσεις. Εμένα είναι ζαχαροπλαστικής, θα βάλουμε χωριάτικο, εκτός από χωριάτικο. Το 120 είναι έναν ποτήρι. Έναν κουταλάκι κανέλα, 3 γραμμάρια. Μισή κουταλιά σόδα, είναι περίπου και τούτη 3 γραμμάρια, μια κουταλιά μέλι, 20 γραμμάρια και μια συσκευασία αλατισμένο θα βάλω βούτυρο 240 γραμμάρια. Γάλακτος. Μπορούμε να βάλουμε και ανάλατο. Αλλά θα βάλουμε και μια μπρεζούλα αλάτι για να δώσουμε γεύση. Εγώ προτιμώ να βάλω τον αλατισμένο και να αφαιρέσω το αλάτι που μες στη συνταγή μου. Αυτά είναι η Μιχάλη μου. Η Αγία Μαρίνα είναι εκεί. Η Αγία Μαρίνα, φίλες μου, επιστρέψαμε από επίσκεψη στο νησί Άνδρος. Επισκεφτήκαμε το μοναστήρι της Αγίας Μαρίνας, βοήθεια μας, και συνεχίζουμε με τις συνταγές μας. Αρκετές φίλες ήβρα και στην Άνδρο που με παρακολουθούν και μου έστειλαν συνταγές για λοκούνια με περγαμόντο. Ευχαριστώ τη φίλη Μαρία, όπως και πολλές άλλες. Που έχει κατάστημα στον Πατσί. Στον Πατσί, ναι, και έχει πολλά παραδοσιακά προϊόντα που φτιάχνουν εκεί. Ενθουσιάστηκα όπως εγώ και εκείνη. Έχουμε φωτογραφία νομίζω με τη φίλη Μαρία. Συνεχίζουμε, πάμε. Πάμε με την εκτέλεση. Να ετοιμαστούμε. Είναι ωραίες οι εκδρομούλες, αλλά θέλει το σπίτι σου. Εκτιμάς το σπίτι σου. Βέβαια, βέβαια, εντάξει. Πώς προχωρούμε τώρα. προχωρούμε. Πρώτα θα γιώσουμε το βουτυρό μας. Θα βάλω και μία κουταλιά, 20 γραμμάρια μέλι. Εγώ να το βάλω στο μάτι, φίλες μου, είναι 20 γραμμάρια. Και θα πάει να λιώσει στη φωτιά μας. Θα βάλω χαμηλή φωτιά, να λιώσει σιγά σιγά. Θα μπούσει βούτυρος και μέλι μαζί και όλα τα στεγνά, τα στερεά, θα μπουν στη λεκανίτσα μου τούτη. Που έχω μέσα τις νυφάδες βρώμης. Να το χαμηλώσω και να το αφήσω σιγά σιγά να λιώσει. Πάμε από εδώ καλό. Δεν έχουμε λινένια όμως. Πάμε, ρίχνουμε τη ζάχαρη. Όποιο ρίξουμε πρώτον έτσι έχει σημασία. Ανακατεύεις. Ανακατεύω. Μπαίνει σόδα. Μισή κουταλιά, ναι, κουταλιά της σούπας. Μπαίνει το αλεσμένο ιντοκάριδο για μια ωραία γεύση. Τριμμένη καρύδα. Τριμμένη καρύδα. Μπορεί να προσθέσει κι άλλα σε τούτα τα crunches. Είναι μπάρες δημητριακών, αλλά είναι πανεύκολες. Μπαίνει το αλευράκι. Να μπουν όλα τα στερεά, Μιχάλη μου. Ανακατεύκομαι. Εν τω μεταξύ το βούτυρο λιώνει με το μέλι. Και πάει και μια κουταλάκι κανέλα. Ένα κουταλάκι κανέλα. Για να δώσει άρωμα. Θα βάλω αλάτι. Θα έβαλα αλάτι αν δεν έβαλα τον αλατισμένο βούτυρο. Πάει. Και πάμε πίσω στο βούτυρο που λιώνει. Ναι. Πάμε εδώ σε σιγανή φωτιά. Μπορώ να το βάλω στο μικρό το μάτι. Είναι καλύτερα στο μικρό. Συνεχίζεις στο μικρό μάτι, στη μικρή φλόγα. Έλειωσε το βούτυρο. Να το σβήσεις συνεχίζει να λιώνει. Σίγουρα η κατσαρόλα είναι ζεστή. Ναι. Να κατέβω τα τούτα, να αναμειχθούν όλα τα υλικά μαζί. Σιγά σιγά, είναι τα ωραία που μυρίζει το βούτυρο. Και ζυμώνεις με το κουτάλι δηλαδή. Είναι το κουτάλι, βέβαια. Τούτον είναι. Τούτον είναι, Μιχαλάκι μου. Τούτες οι ωραίες μπάρες βρώμης. Δεν θα χρειαστεί τίποτε άλλο νικρονά. Αυτό είναι, αλλά να το ανακατέψουμε καλά, να πιάσει παντού το ζεστό βουτυράκι. Θέλει το ανακάτωμα του. Εδώ θέλεις βερτάδα. Ναι. Χρειαζόταν η μεγάλη λεκάνη για να σε άνετες. Μπράβο. Κατευκούμε πάρα πολλά καλά
πάρα πολλά καλά, να πιάσει παντού το βούτυρο. Βλέπεις ότι βουτυρωθήκαν όλα. Πρέπει να ενωθούν ωραία, έτσι μόνο τούτο, για να μην σπάζουν, να δείτε και παρακάτω πως το ρολάρω και γίνεται ένα σώμα συμπαγής, ας πούμε. Κάτω σαν το, Ό,τι δεν χρειάζεται φεύγει. Προκαλούν τούτες. Είναι και όμορφες. Πολλά ωραίες. Άλλαξε μου το φούρνο στους 175 με 180. Στον αέρα. Στον αέρα. Έλα. Ένα λεπτό. 175 λοιπόν. Ξεκάζεις το ταψί με σπρέι λαδιού. Για να κάτσει και ωραία η αντικολλητική. Άρα έχεις έτοιμη την αντικολλητική στις διαστάσεις του ταψιού. Τα μανταλάκια μάντα 2 εγγονός μου πιάνουν μουκά. Και τώρα όλα τα ζυμωμένα υλικά πηγαίνουν στο ταψί. Κατεμένα, ζυμωμένα, στο ταψί διαστάσεων 22 επί 28 εκατοστά. Στρώνουμε το, να κάτσει παντού το ίδιο. Άρα θα το στρώσεις και θα το ρολάρεις κιόλας, γιατί βλέπω το ρολόν εδώ. Βέβαια. Να κάτσει παντού το ίδιο για να είναι όμορφες, να μην είναι άλλες ψηλές και άλλες χαμηλές. Πάπουλες και άλλες λεπτές. Ακριβώς. Αμέ και ένα ρολάρισμα, έτσι ενώνονται. Το βούτυρο σφίγγει. Ναι, όσο κρυώνει, σφίγγει. Βοηθάς το χαρτί να καθίσει καλά στη βάση του ταψιού. Να το δω ωραίο σχήμα, να ψηθεί, να κοπεί όμορφο. Είναι λεπτομέρεια, αλλά σημαντική. Δείτε τι όμορφες που είναι. Και τώρα θα πάει στο φούρνο. Στο φούρνο. Ο φούρνος μας ζεσταίνεται στους 175 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Αφαιρείς το διπλό χαρτί. Έτοιμος και ο φούρνος μας. Πάει λοιπόν στη μέση του φούρνου και θα το παρακολουθούμε. Θέλει περίπου 20 λεπτά. Στα 15 λεπτά έχουν πάρει χρώμα. Χαμήλωσαμε τη θερμοκρασία στους 160. Όταν πάρει χρώμα χαμηλώνουμε τη θερμοκρασία. Εμείς το χαμηλώσαμε στους 160. Μετά από 20 λεπτά είναι έτοιμες. Πήραν τούτον το χρυσαφί χρώμα. Μετά από 20 λεπτά είναι έτοιμα, σβήνουμε το φούρνο και βγαίνουν. Τι ωραίο χρώμα. Θα κοπούν τώρα ή μετά? Όχι. Σε λίγο, φίλες μου, προς τις χλιαρές θα τις κόψω. Θα τις αφήσω να πάρουν τον αέρα τους και θα τις αφήσω να κρυώσουν και μετά να τις κόψω. Θα είναι δύσκολο. Θα τις δείτε. Ήρθε η ώρα να το χαράξεις. Το κόβεις μέχρι κάτω. Ναι. Είναι χλιαρό τώρα. Είναι χλιαρό προς ζεστό. Διότι ύστερα δεν θα κόβεται εύκολα. Να σφίξει το βουτυράκι μέσα. Πάντως τις τρώει όλη η οικογένεια. Φτιάξτε τα κι εσείς φίλοι και φίλες. Απολαύστε τα. Γράψτε μας στα σχόλια σας. Γραφτείτε και στο κανάλι μας όσοι δεν γραφτήκατε ακόμα. Δώστε ένα like στο βίντεο. Προωθήστε το και να είστε καλά. Μπαίνουμε στο φθινοποράκι, φίλες μου, Σεπτέμβριος. Φοβόμαι. Και όταν κρυώσουν τελείως θα τις αφήσετε να κρυώσουν τελείως, να σφίξει το βουτυράκι από μέσα και μετά θα τις μετακινήσετε. Είναι μπάρες Δημητριακών, όπως λέμε. Η συνταγή μου την έδωσε μία Αγγλίδα, φίλες μου. Η νύφη της Κατερίνας. Η νύφη της Κατερίνας από την Κρήτη, είναι τη δικαία μου την έδωσε. Αλλά κάνω και εγώ τις δικές μου τροποποιήσεις πάντα και τη φέρνω στα δικά μου. Αφαίρεσα λίγη ζαχαρίτσα. Τις θεώρησα λίγο γλυκές. Κάντε τις όπως σας λέω, φίλες μου, και να σας αρέσουν πάρα πολλά. Χάρισε να δοκιμάσει που τις κρύες. Έφαγε χτες. Έφαγε και χτες, να φάει και σήμερα. Θα τις αφήσουμε να κρυώσουν τούτες και θα συνεχίσουμε. Έτοιμες λοιπόν και οι μπάρες Δημητριακών με νυφάδες βρώμης, βιολογικές. Φτιάξτε τις κι εσείς. Ευχαριστώ τις φίλες που μου στέλνουν συνταγές. Τις κάμνω. Όσες μου αρέσουν θα σας δείχνω με πολύ αγάπη. Έτοιμη ακόμα μία συνταγή από την Ελίζα με πολύ αγάπη. Αγάπη, όπως λέω πάντα, φίλες. Για όλους εμάς και για σας αγαπητοί μας φίλοι και φίλες που μας αγαπάτε και σας αγαπούμε. Καλή συνέχεια σε όλους. Να είστε όλοι καλά. Θα τα ξαναπούμε στην επόμενη μας συνταγή. Υγεία να έχουμε. Ήρθε η ώρα η καλή και η ευλογημένη να απολαύσουμε μία μπάρα Δημητριακών της Ελίζας. Δείτε τι ωραία έχει κοπεί, φίλοι και φίλες. Το βούτυρο, η καρύδα που μου αρέσει. Αφήνει ωραία γεύση στο στόμα. Εγώ τις αφήνω στο ψυγείο. Τις παίρνω από το ψυγείο. Είναι έναν εύκολο σνακ για όλες τις ώρες της ημέρας, για όλη την οικογένεια. Και όπως έχω πει, φίλες μου, θα τις κόψετε, αλλά θα τις αφήσετε να κρυώσουν τελείως
Για να τις βάλετε στα δοχεία σας για να μην σας σπάσουν. Δείτε τι ωραία που τρώγεται. Πάρα πολλά ωραία. Πολλά ωραίο να. Άμα το ρολάρεις από πάνω γίνεται ένα σώμα. Εξαιρετικές. Πολύ διαφορά από αυτές που αγοράζω φίλες μου και πόσες ημέρες είναι συσκευασμένες, ενώ τούτες φτιαχτεί, πότε να φύγουν από το εργοστάσιο να πάνε στη χοντρική και όπως είπες, μόνο όταν κρυώσουν τελείως τις βγάζεις από το ταψί και πάνε στα δοχεία από στα κουτιά, ναι. Αλλά το καλοκαίρι προτιμώ να τις έχω στο ψυγείο, το χειμώνα να τις αφήνω και έξω. Στο ψυγείο διότι έχει το βούτυρο. Το βούτυρο, ναι, αυτό είναι. Και θα συνεχίσουμε. Ένα ποτήρι κοινό πορτοκάλι. Ό,τι πρέπει. Μπορεί με διάφορα ροφήματα. Άντε φίλες μου. Φίλοι, μην το ξεχάσετε, προωθήστε το. Κλείστε στο εγγραφή και στο κουδουνάκι όσοι δεν το κάνατε ακόμη. Στην υγεία σας. Πράγματι πολλά ωραίες, αλλά δεν θα χορτάσω με μπάρες δημητριακό, θα πάμε για φαγητό, οπότε θα μείνω μέχρι εδώ. Παρόλο που μου φωνάζω, μου έρχεται να πάρω άλλη μία, δεν ξέρω τι να κάνω. Άλλη μία. Άλλη μία φίλες και φίλοι. Μέχρι εδώ. Εγώ θα μείνω μέχρι εδώ. Άτε, καλή συνέχεια. Ο δασκάλος μου με βάζε στο πρώτο το πλανήριο. Ο Χριστιανός, ο Παθητής, ήμουν εδώ στην Καρπασιά τάξη. Εδώ στη τάξη, η δασκάλη μου κάνε μη βρίξει και μη στάξει. Φανταράκι, πήχα ένα κρυφό μεράκι που κρατούσα μέχρι τώρα μυστικό. Έχω απόψε στις 9 ραντεβού την 10.